Βασίλη. Γιατί κάνεις. Όλα, κάτω μία ρε. Σακατεμένο είναι γάμιστο ρε, τι το άστο να φάει το σκυλί. Τώρα να φύγει μας. Τι μιλάς να τραβάω βίντεο. Έλα. Ρε, Μαλάκα. ουρούνα ρε. Ακούς. Πρέπει να είναι κοπάδι. Ουρούνα ρε. Τι είναι το χτυπήσω, όχι, όχι. Πάτω μία ρε. Όχι, άσε να δεις. Κάτε, κάτε. Όταν μην κοιτάς αυτό ρε παιδιά. Κάτε, τους φάξουμε, έλα, έλα. Γαμώ το αίμα σου, Γιώργο. Κάτσε μαλάκα ρε. Δεν έχει πρόβλημα. Δεν μιλάς είπα να έχει πρόβλημα. Βασίλη πάτω μία στο λέω μωρό μαλάκα. Φάψτε ρε. Να το σφάξουμε ρε μαλάκα. Κάτε εδώ ρε.